τρώγονται όλους τους αιώνες, έχουν κοινόν πρόγραμμα. Έχουν τον Αβραάμ πρόγραμμα. Διότι ο Ισμαήλ εγεννήθηκε πρώτη Ισαάκ, ήταν κάτω 15 χρόνια πιο μεγάλος από τον Ισαάκ και ήταν παιδί της Άγα. Παραπεμάκρυνε ο Θεός αυτή, διότι ο Θεός που το είπε, δηλαδή, το ίδιο είναι η Σάρα και συνεφώνησε ο Θεός. Αλλά πηγαίνουμε πιο πολύ, γιατί δεν τελειώσουμε ποτέ, είναι πάρα πολύ σπουδαία όλα αυτά τα πράγματα. Ωστόσο, εκεί τώρα εγκαθίσταται ο Μωυσής. Προσέξτε, 40 ολόκληρα χρόνια. Δεν εγνώριζε πόσο θα μείνει. Έμεινε όμως 40 χρόνια. Κι αν ζούσε όπως έζησε κατά 20 χρόνια, θα έμενε άλλα 40, εάν ο Θεός δεν διέκοπτε αυτή τη διαμονή εκεί και να τον προχειρήσει η ηγέτη του λαού του. Τι εργασία έκανε εκεί ο Μωυσής? Μα, οι πρίγκιπες κάνουν εργασία. Δεν ξέρει τι διαπράγει ο Μωυσής. Βεβαίως κάνει εργασία. Αυτός που ανετράπη εις τα φαραωνικά ανάκτορα και τώρα ζει με παιδεία πάλι στα Αιγυπτίων, ζει τώρα ανάμεσα σε έναν αμόρφωτο νομαδικό λαό, πώς θα μπορούσε να ζήσει? Απλούστατα. Διάλεξε την εργασία, δεν είχε, ξέρετε, επιλογές. Δεν έμενε τίποτα, νομαδικός λαός ήταν, δεν ήταν χωράφια. Δεν μπορούσε να πούν τα σκάφη να τα πιτέψουμε και τα μείνουμε εδώ. Νομαδικός λαός, εκείνο. Μόνο πρόβατα, μόνο ζώα. Γίνεται τιμή της ομπάκης. Ποιος? Ο Μωυσής. Ο Μωυσής, ο έχω την παιδεία Αιγυπτίων, όχο, ναι, έγινε της ομπάκης. Θέλετε, όσο ήταν στα ανάκτορα, δεν τον επισκέφθη ο Θεός. Στην εργασία αυτή του τσομπάνη τον επισκέφθη ο Θεός. Σε κύρια ακριβώς την φλεγωμένη πάτο, εκεί γύρω που έβασε στο Σινά τα πρόβατα. Εκ βασιλείων, λέγει ο Ευσέβιος εμίσης, εκ βασιλείων εξερθών τιμήν ενεργικό, εγένεται και ουκίχνετο. Από ανάκτορα βγήκε και κατέληξε τσομπάνη στην ερημιά, αλλά ουκίχνετο. Του ρήματος άγχομαι, που είναι τόσο της μόδας. Κάποτε δεν το λέγαμε το άγχομαι. Άγχος, άγχομαι, αγχαίρεσαι, λέμε. Ούτι είχε το. Δηλαδή, δεν είχε άγχος. Και τι να το πρέπει, και πότε θα πεθάνει ο Φαραώ να γυρίσω πίσω, και τι να κάνω και να διεκδικήσω. 40 χρόνια εκεί, χωρίς άγχος. Το ακούσατε, σας παρακαλώ. Όταν κάτι από το πρόγραμμά μας δεν πραγματοποιείται, δεν σημαίνει ότι πρέπει να έχουμε άγχος. Ή της γαρθελισσός την αγάπη και το φίλτρο των περιθεών, είτε εν παιδεία σώζεται, είτε εν πόλευση διαπληράτεται, είτε εν δεσμοκυρίο ου καγαναθή. Το μυστικό είναι να αγαπάς, να αγαπάς τον Θεό και να δέχεσαι ό,τι σου δίνει. Όπου κι αν βρίσκεσαι, δεν θα έχεις άγχος. Στα χέρια του Θεού είναι ο πιστός. Είδε στα χέρια του Θεού ο πιστός, αγαπητοί μου. Δικαίω ψυχέ εν χειρί Θεού. Μέσα στην πρόνοια και την αγάπη του Θεού. Εκείνο θα φροντίσει, γιατί να έχω άγχος. Και ακριβώς από εκεί θα τον πάρει ο Θεός και να τον αναδείξει ηγέτη του δικού του του λαού και να μείνει στην ιστορία και την θρησκευτική και την παγκοσμία μέρα ηγέτης ο Μωυσής. Αλλά αγαπητοί μου, θα συνεχίσουμε.